Και γεια σας παιδιά, Τζιμάρας Γκρίκ εδώ και σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο βιντεάκι αυτού του καναλιού. Συγγνώμη τόσο καιρό που δεν έκανα βίντεο, απλώς δεν μου έρχονταν η όρεξη να κάνω. Και επίσης δεν έχω βρει ένα κατάλληλο πρόγραμμα για να κάνω. Τώρα κάνω με το Bandicam που είναι σκατά και θα ήθελα να με βοηθήσετε να βρω ένα καλύτερο, γιατί δεν μπορώ άλλο με αυτό το πρόγραμμα. Αν μπορείτε να με βοηθήσετε, γράψτε κάτω στα comment το πρόγραμμα ή το Skype για να επικοινωνήσω μαζί σας. Ναι, και αυτά. Τώρα θα παίξουμε στο Hypixel Survivor Games. Δεν ξέρω, έχω μια αιμονή να παίζω αλλά μου αρέσει πάρα πολύ να παίζω στα Survivor Games του Hypixel. Είναι πολύ ωραία, το έχω φτιάξει κατάλληλα για το gameplay μας. Μιλάω πολύ επιστημονικά. Είμαι σαν το Morgan Freeman. Δεν πειράζει, πάμε. Όχι πάει στο Citadel. Πάμε στο... Ναι, πώς λέγεται αυτό το Shaolem V2, version 2 δηλαδή, αυτό το ξέρω. Και θα ήθελα να μιλήσω για ένα θέμα καινούριο. Ναι, επίσης άλλαξε skin. Πάλι άλλαξε skin. Πάλι. Και άλλη φορά είχα αλλάξει skin. Έχω αλλάξει πάρα πολλές φορές skin. Άλλαξα και την πέρτα μου, την έκανα πιο ωραία. Και ναι, σήμερα δεν έκανα βίντεο με το Reptile MC ή κανέναν άλλον, γιατί δεν μπορούσανε. Οκ. Μόλις θα κάνουμε βίντεο θα σας ενημερώσουμε για να μπορέσετε να το δείτε. Τι στο βίλο. Σκατά είναι αυτό. Τώρα παίζω με το texture pack του Huawei, το Devscape, θα το βάλω κάτω στο description να το έχετε για να το κάνετε download. Οκ. Θέλω κι άλλο test. Είμαι πλούσιος. Ναι, πούστη. Έχει τέτοιο. Μην ψοφήσω ρε φίλε, βίντεο κάνω για όνομα του Θεού. Για όνομα του Θεού, αγόρι μου, Άρθα. Πώς λέγεις φίλε μου? Της γιαγιά σου καυτάκι. Δεν μ' ακούει. Δεν πειράζει. Θα πάμε άλλο ένα Survival Games. Ωραία. Πάμε. Βασικά τώρα θέλω να δω καινούργιες πίστες. Γι' αυτό δεν κλείνω το βίντεο για να το ξανανοίξω μετά. Θα δω καμιά καινούργια πίστα να μπω. Θα μπω στη The Sphere version 1. Αν δεν βλέπω να γεμίζει θα ξαναβγώ. Αύριο είναι Πρωτομαγιά. Παρεπιπτόντως μπορεί να κάνω βίντεο αύριο, γιατί δεν έχουμε και σχολείο και θα έχουμε τετραήμερο. Γιατί εγώ σήμερα δεν πήγα σχολείο, γιατί ήμουν λίγο άρρωστος. Και τώρα κάνουμε σήμερα, αύριο, Σάββατο, Κυριακή. Ωραία, μια χαρά θα μας έρθει. Αν δεν κάνω βίντεο θα υπάρχει κάποιος λόγος για να μην κάνω, ή όπως είπα μπορεί να μην έχω όρεξη. Οκ. Τώρα σχετικά μόλις έρθουν οι εξετάσεις δεν θα κάνω συχνά βίντεο, γιατί πρέπει να διαβάζουμε. Οκ. Αυτό ήθελα. Αυτός με σκότωσε πριν, Πρέπει να το ακούς τώρα. Άιντε Άρθα. Το έχει κλέψει το όνομα πάντως. Υπάρχει ένας Άρθας ήδη. Γιατί τον παίρνει νομίζω. Οκ. Ωραίο skin πάντως. Barbie. Βασίλης της Pop. Τι skin είναι αυτό? Σχετικά τώρα θα κάνω μια συνεργασία με μια ιστοσελίδα να την πούμε. Μου είπε ο Reptile MC, γι' αυτός έχει κάνει. Sabopalms λέγεται. Sabopalms λέγεται. Και αυτή σου δίνει, νομίζω να κάνεις βίντεο κάθε μια εβδομάδα, ένα βίντεο κάθε εβδομάδα, σου δίνει σε 10 subs κάθε μέρα. Ναι. Οπότε αν πάω 100 subs θα κάνω ένα special giveaway με δώρο μια 5 PaySafe ή 10. Θα δούμε ανάλογα πως θα είμαστε. Ωραία. Πριν γιατί δεν πήγαν άλλοι.
Σχετικά με τα περιφερειακά που έχω, όχι PC Specs όπως είχα μπερδευτεί τότε, είναι το Black Widow το 2014 το Razer, το Death Thunder το 2013, τα Kraken τα 7,1 και έχω μια οθόνη LG περίπου 23 inch, ένα mousepad που είναι League of Legends αλλά έχει το λογότυπο της Razer. Ναι. Πώς δεν διάλεξα kit, μου πεις. Εδώ πρέπει να έχει chest, απογοήτευση. Σχετικά το είχα πει ένα gaming κανάλι, The Slap Gaming, τελικά θα γίνει Crazy Pumpkin. Θα βάλω το name του κάτω. Ναι, αυτά. Τώρα ας συγκεντρωθούμε στο παιχνίδι μας. Πάμε τώρα να τους πάρουμε αυτούς. Θέλουμε item. Γιατί έχω χάσει τόσο? Γιατί team? For the God's sake. Είδατε πως το μιλάω το αγγλικό, το φυσάω, Έλα εδώ μωρί. Έλα εδώ παλιολινάτσα. Έλα εδώ μωρί σαλούφα. Έλα εδώ. It was too easy. Μου έδωσε και boost τώρα, ωραία. Τρέξε. Πω, ποιος είμαι εγώ, ρε. Τοξοβόλος είμαι. Πού είναι? Πώς κατά είναι? Πού? Δεν έχω ιδέα που πήγε. Ναι. Λελ. Αλλά πρέπει να ψάξω και για chest. Δεν πρέπει να σκοτώνω μόνο ανθρώπου. Ναι. Θα μπω ρε παιδιά. Θα τους κάνω λίγο damage με τον bow μου. Όχι, άμα είναι και 3 δεν μπαίνω. Θα μπω. Μπράβο ρε φίλε, είναι ένα. Τι είναι το Magic Despair V1? Καλό μου. Γεια! Τι μπήκα ο ηλίθιος? Τι μπήκα? Πάντα αυτό κάνουμε. Λεμαργία. Άντε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο.